Einer der großen deutschen Politiker, der letzten großen deutschen Politiker, ist tot. Wolfgang Schäuble ist verstorben. Με εμφανή συγκίνηση, οι Γερμανοί αποχαιρετούν τον Wolfgang Schäuble. Also Wolfgang Schäuble war wirklich eine CDU-Legende seit 1972. Πέθανε στα 81 του και πρωταγωνίστησε στην πολιτική ζωή για 50 χρόνια. Κομβική στιγμή η δολοφονική απόπειρα εναντίον του το 1990. Σε αυτά τα πλάνα τον βλέπουμε στη συνέντευξη που έδωσε μετά την επίθεση και είναι σε αναπηρικό αμαξίδιο. The wound in my jaw is healing well. Naturally, I'm still having some difficulty speaking, as you can see. I'm going to need some extra oral surgery on my jaw, where the one bullet hit it. Γρήγορα ο Γερμανός υπουργός επέστρεψε στα καθήκοντά του. By November 1990, Schäuble had already begun working again as Interior Minister and Chancellor Helmut Kohl's right-hand man. Γιος εφοριακού οργανωμένου στο CDU και μέλους της Βουλής στη Βάδη, γεννημένος το 1942 στη Γερμανία, στο Φράιμπουργκ, σπούδασε νομική και οικονομικά και εργάστηκε ως εφοριακός και δικηγόρος. Στην Ελλάδα το γνωρίσαμε με τα μνημόνια και έμοιαζε, η αλήθεια είναι, περισσότερο με εφοριακό και λιγότερο με πολιτικό όταν κουνούσε το δάκτυλο στην Ελλάδα, αλλά και όταν έβγαινε παραπονούμενος δημόσια για τη στάση της Μέρκελ. Προσέξτε το γέλιο της Λαγκάρτ. Part of all that, but the German Chancellor was in favor of it, and she was right in the end. Well, it's always like that. The heads of government are always right, and the finance minister never right, or hardly ever. But the European institutions simply did not have the strength to enforce what had been agreed. Now, the parliaments have decided that the IMF has to be a participant in these deals. Now, if this has to be changed, then I'd have to go to the German Parliament and ask them to bless that again. And everyone in Germany would ask me, would I have gone crazy because I'd be going into a room filled with dynamite with a lit candle. Ο Wolfgang Schäuble κατάφερε να χτίσει έναν μύθο που πήρε τεράστιες διαστάσεις από την κόντρα του με τον Γιάννη Βαρουφάκη. Warum soll man nicht der Meinung sein, wenn man so ein berühmter Ökonom ist, der ich nicht bin, dass das Programm, dass es bessere Lösungen gegeben hat? Und unglücklicherweise hatten wir bisher nicht so kluge Leute in der Eurogruppe, die uns auf den besseren Weg geführt hatten. Deswegen haben wir diese Dinge halt so gemacht, nach bestem Wissen. Dem IWF ist bisher auch nichts Klügeres eingefallen, aber da sind ja auch nicht so viele erfahrene Leute drin. Und in der EZB. Na gut, wie auch immer. Οι κόντρες του με τον Γιάννη Βαρουφάκη έμειναν ιστορικές, όμως η αλήθεια είναι πως τα πιο σκληρά πυρά τα εξαπέλυσε κατά του ίδιου του Αλέξη Τσίπρα. My advice is, if we want to make Europe stronger, das umsetzen, was wir vereinbart haben, then we should implement what we agreed to implement. Stupid. And we can simply say implementation stupid. Ήταν τα δύσκολα χρόνια των μνημονίων. Τα αίματα άναβαν συχνά και ο Γερμανός έμοιαζε τακτικά να έχει εξαντλήσει την υπομονή του τότε που έβγαινε το μεσογειακό ταπεραμέντο. Η παραμονή της Ελλάδας στη ζώνη του ευρώ κρινόταν εν πωλής από τον Γερμανό υπουργό, που σε συνέντευξή του θα αποκαλύψει το άγνωστο παρασκήνιο από τη συνάντησή του με τον Αλέξη Τσίπρα και τη συμβουλή που του είχε δώσει τότε. Das hatte mir vorher gesagt, war als Oppositionsführer hier in Berlin gewesen. Wir hatten eine gute Stunde gesprochen. Und hatte mir gesagt, werde einen Wahlkampf führen, in dem verspreche, Griechenland bleibt im Euro. Aber ohne ein Programm, ohne Konditionalität. Und dann habe ich ihm gesagt, dann wünsche ich ihm in seinem eigenen Interesse, dass die Wahl nicht gewinnt. Οι συνεχείς προκλήσεις όμως δεν του έβγαιναν πάντα σε καλό. Σε αυτό το στιγμιότυπο, ο απεσταλμένος του Μέγκα τον στριμώχνει όταν τον ρωτά πώς μπορεί να κατηγορεί την Ελλάδα για διαφθορά, όταν στις μεγαλύτερες υποθέσεις διαφθοράς πρωταγωνιστεί μια γερμανική εταιρεία. Ο ίδιος στη Handelsblatt είχε πει πως κάποια μέρα οι Έλληνες θα τους στήσουν άγαλμα στην Ελλάδα σε ένδειξη ευγνωμοσύνης για την πίεση που άσκησε για να προχωρήσουν οι απαραίτητες μεταρρυθμίσεις. Εν ζωή άγαλμα δεν στήθηκε. Και το βέβαιο είναι πως δεν θα στηθεί άγαλμα ούτε μετά θάνατον στον αμφιλεγόμενο πολιτικό. Dann sieht man alten Pullover an und wenn man den zweiten Pullover anzieht, dann geht's auch. Wir hatten übrigens schon mal in den 70er Jahren.
Σύμφωνα με την εφημερίδα Bild, το Σόιμπλε έπασχε από καρκίνο, έδινε μια μάχη χρόνια, θέλοντας να κρατήσει κρυφή την ασθένειά του από τη δημόσια σφαίρα. Οι μόνοι που ήξεραν τη μάχη του, η οικογένεια και οι πιο στενοί φίλοι του. Πρέπει να συγκρατήσουμε τα λόγια μας. Έχουμε οργή για το Σόιμπλε σε κάποια πράγματα. Από την άλλη μεριά, και είναι εδώ η παλιά και καλή μου φίλη Ειρήνη Αναστασοπούλου, που χαίρομαι πάντα όταν την βλέπω και την ακούω. Καλησπέρα, Ειρήνη, από την Deutsche Welle. Καλησπέρα, Νίκο. Να πω το εξής. Ψάρε ένα σχόλιο, Ειρήνη. Ο Σόιμπλε βήθησε τους Έλληνες σε μια λιτότητα που ένα μέρος της θα μπορούσαμε να το έχουμε αποφύγει. Και οι Έλληνες μπορεί να βοηθήσαμε σε αυτό. Γιατί δεν πρέπει να βλέπουμε τα πράγματα μόνο όπως μας βολεύει, αλλά και όπως μπορεί σε ένα μέρος να είναι. Ένα ακόμα πράγμα όμως που στα δικά μου μάτια έκανε ο Σόιμπλε είναι ότι αν αυτή τη στιγμή η αριστερά στην Ελλάδα βρίσκεται στη θέση που βρίσκεται, στη δύσκολη, στη δεινή θέση, ένα μέρος γι' αυτό οφείλεται στο Σόιμπλε. Ας ακούσουμε την Ειρήνη και αυτό, αν έχουμε χρόνο, θα το αναλύσουμε μετά. Για πες μας, Ειρήνη. Ναι. Κοίταξε, εξαρτάται από ποια πλευρά το βλέπεις. Ήταν αδύνατο να συνεννοηθεί ο Σόιμπλε με την κυβέρνηση Τσίπρα. Και θα πρέπει να βάλω όνομα, όχι με ολόκληρη την κυβέρνηση Τσίπρα, αλλά με τον κύριο Βαρουφάκη. Διότι ο κύριος Βαρουφάκης κάθε φορά που έμπαινε στα Eurogroup και κάθε φορά που συναντιόνταν με τον Σόιμπλε και όχι μόνο με αυτόν, έκανε μαθήματα οικονομικής πολιτικής. Μπορεί τα μαθήματα αυτά να ήταν σωστά ή λάθος, αλλά εδώ επρόκειτο για ένα Eurogroup που λειτουργούσε με ορισμένους κανόνες και λοιπά. Και ιδίως όταν βγήκα στη δημοσιότητα ότι ηχογραφούσε τις συναντήσεις, ήταν κάτι το οποίο είχε κάνει, και δεν ήταν μόνο ο Σόιμπλε αυτός, είχε κάνει τους υπουργούς οικονομικών έξαλλους. Ειρήνη, δεν υπήρχε πεδίο συνεννόησης. Θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Τη γνώμη των Γερμανών για το Σόιμπλε, δηλαδή έναν σκληρό πολιτικό, νομίζω πρέπει να είναι ο μακροβιότερος υπουργός οικονομικών, διατελέσας υπουργός οικονομικών, και ένας άνθρωπος που όταν ξέσπασε η ενεργειακή κρίση, αυτή που ζούμε ακόμα, βγήκε εκεί, είπε στους Γερμανούς: τι να σας πω, να φοράτε δύο πουλόβερ στο σπίτι σας και να σας κοπεί το ρεύμα, να έχετε και ένα κερί, γιατί τι να κάνουμε, έτσι γίνεται με τις κρίσεις. Δηλαδή δεν ήταν σκληρός απλά, ήταν ακραία κοινικός, θα μπορούσε να τον χαρακτηρίσει κανείς και απάνθρωπο ακόμα. Ναι, αυτός όμως ήταν ο Σόιμπλε. Εξάλλου, νομίζω ελέγχθηκε στο ρεπορτάζ, η τύχη του φέρθηκε πολύ σκληρά, ναι, και με το θέμα της τρομοκρατικής, επειδή ήταν τρομοκρατική, ήταν από μια δολοφονία του με έναν τρελό, αλλά και κυρίως το ότι χρεώθηκε τα μαύρα ταμεία στο κόμμα, με αποτέλεσμα να μην γίνει πρόεδρος του κόμματος και βεβαίως να μην γίνει καγκελάριος της Γερμανίας. Ναι, τον κέρδισε η Μέρκελ, είναι εκείνη τη μάχη δηλαδή που την έδωσε με τη Μέρκελ. Και κέρδισε η Μέρκελ το Σόιμπλε, η Μέρκελ έγινε η μακροβιότερη καγκελάριος της Γερμανίας και ο Σόιμπλε έμεινε στη σκιά της υπουργός οικονομικών. Ακριβώς. Που βεβαίως πάντα η Μέρκελ και τον μετρούσε πολύ, έτσι, τον είχε περιπολού. Και επειδή με ρώτησες για τη γνώμη των Γερμανών, ο μεγαλύτερος, θα έλεγα, η μεγαλύτερη κόντρα που είχε, δεν την είχε με τους Γερμανούς ή με τους άλλους πολιτικούς, την είχε με την ίδια την Μέρκελ. Ναι, βέβαια. Διότι στο θέμα της κρίσης με την Ελλάδα, η Μέρκελ ήταν αυτή που είχε επιβάλει τελικά στον Σόιμπλε να δεχτεί το ότι η Ελλάδα δεν πρόκειται να φύγει από την Ευρωζώνη και δεν πρόκειται να φύγει για το ευρώ, τη στιγμή που εκείνος ήταν υπέρ, αναφανδών υπέρ του ότι θα πρέπει να βγει η Ελλάδα έστω για ένα μικρό χρονικό διάστημα, 5 χρόνων, από την Ευρωζώνη. Και προς τιμήν του, και είναι κάτι το οποίο το παραδέχτηκε σε ένα συμπόσιο που είχε κάνει Handelsblatt, προς τιμή του, μάλιστα ήταν το 2015, αν θυμάμαι καλά, είχε πει ότι διαφωνήσαμε, αλλά επειδή είμαι υπουργός οικονομικών της κυβέρνησής της και επειδή έχω υποσχεθεί ότι θα την υπηρετώ, έκανα το θέλημά της. Αλλά αν επρόκειτο να ήμουν εγώ καγκελάριος, η Ελλάδα θα είχε βγει από το ευρώ για ένα μικρό χρονικό διάστημα. Μάλιστα. Το ίδιο έγινε και τις σχέσεις τους με τον καγκελάριο. Ο Σόιμπλε ήταν ένας άνθρωπος του καθήκοντος. Στον υπέρτατο βαθμό. Όπως εκείνος ήταν ο άνθρωπος αυτός, ο οποίος. Όπως εκείνος αντιλαμβάνεται, ήταν ο άνθρωπος που, να σου δώσω να καταλάβεις, από το 1969 δεν υπήρχε υπουργός οικονομικών της Γερμανίας που να μην έχει ελληματικό προϋπολογισμό. Αυτός ήταν εκείνος ο οποίος
Έλαβε ισορροπημένους και πλεονασματικούς προϋπολογισμούς. Ισορροπημένους και ισοσκελισμένους προϋπολογισμούς. Βέβαια, τώρα αν αυτό είναι καλό ή όχι, είναι κάτι που θα το δούμε στη συνέχεια. Βέβαια, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ την Ειρήνη Αναστασοπούλου. Θα το κλείσουμε εδώ το θέμα του Σόιμπλε. Θα πω ότι το να έχει κανείς αυτή την σκλήρη, την κοινική, την απάνθρωπη στάση, έστω και ενδύνονται αφορμές από την άλλη πλευρά, και εμείς πολλές φορές πισωγυρίσαμε ως χώρα, δεν τον δικαιολογεί καθόλου. Δεν θα ήμουν ποτέ από αυτούς που θα έλεγαν ότι χρωστάμε κάτι στο Σόιμπλε.